σπουδάζαμε. Εγώ τελείωσα λογιστική. Εγώ σπούδασα βιολόγος και έκανα και μάστερ στη θαλάσσια βιολογία. Προσπαθήσαμε να το εξασκήσουμε, αλλά στην ουσία οι χειροτεχνίες μας κερδίσαν πολύ περισσότερο από αυτά που σπούδασαμε. Η αλήθεια είναι ότι είναι πιο ωραία, γιατί έχουμε μεγαλύτερο χώρο για να δείξουμε τα προϊόντα μας. Είναι πιο εύκολο γιατί ανοίγεις απλά μία πόρτα και δεν χρειάζεται να φορτώσεις τα πράγματα και να τα απλώσεις σε ένα τραπέζι και να τα ξαναμαζέψεις το βράδυ. Γενικά το άνοιγμα του καταστήματος έχει γίνει πιο εύκολο, λιγότερη ταλαιπώρια για μας, περισσότερο χώρο να εκθέσουμε τα προϊόντα μας. Η μεγαλύτερη μας δυσκολία ήταν την περίοδο του COVID που είχαν κόψει πτήσεις για Κύπρο τότε με την πανδημία και δεν υπήρχαν καθόλου τουρίστες στην περιοχή. Ήμασταν στα πρόθυρα να κλείσουμε το μαγαζί. Σχεδόν για 2 χρόνια δεν είχε καθόλου τουρισμό, καμία βοήθεια. Ήταν η πιο δύσκολη περίοδος μας. Το καλό είναι ότι οι πελάτες μας στήριξαν και από το εξωτερικό. Τα επόμενα χρόνια και ξαναέρχονται και έρχονται κάθε χρόνο και 2-3 φορές το χρόνο και μας βρίσκουν και μας βοηθάνε. Αγοράζουν προϊόντα μας. Και γι' αυτό είμαστε ακόμα εδώ και τους οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ τόσα χρόνια που μας στηρίζουν.